Καλή ατυχία για ένα πλαστικό. Κύριε Βρανά, γνωρίζετε γιατί ο Ιάσονας έκανε τις ανέσεις? Για λόγους αισθητικής, γιατί άλλο? Δεν γνωρίζατε ότι έπασχε από Πάρκινσον? Από τι έπασχε? Από Πάρκινσον. Όχι, δεν το ξέρω αυτό. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό ήταν καταστροφή για ένα πλαστικό. Πώς και σας έκανε συνέτερο στη δουλειά? Εκείνος μου το πρότεινε. Ναι, αλλά γιατί? Μήπως τον εκβιάσατε? Να τον εκβιάσω? Γιατί να τον εκβιάσω και με τι να τον εκβιάσω? Με την αποκάλυψη της ομοφυλοφιλίας του. Δεν καταλαβαίνω τι λέτε, ποια ομοφυλοφιλία? Ούτε αυτό το ξέρατε? Όχι, ούτε αυτό. Κύριε Βρανά, έχω την εντύπωση ότι θέλατε πολύ να πάρετε στα χέρια σας όλη την επιχείρηση. Εκβιάσατε τον Ιάσονα ότι θα αποκαλύψετε την ομοφυλοφιλία του. Εκείνος τότε αναγκάστηκε να σας δεχτεί σαν συνέτερο στην εταιρεία. Μετά, όταν άρχισε να κάνει λάθη και να καταστρέφει τη φήμη του ιατρείου του, τον εκβιάσατε και πάλι και τον πιέσατε να αποχωρήσει. Εκείνος δεν δέχτηκε και τότε εσείς από τον εκβιασμό περάσατε στο φόνο, έτσι δεν είναι? Όχι. Εγώ δεν σκότωσα τον Ιάσονα. Και από ό,τι καταλαβαίνω, δεν έχετε κανένα άλλο στοιχείο στα χέρια σας εκτός από τις υποθέσεις σας. Γι' αυτό μπορείτε να με αφήσετε να φύγω?